Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Είναι παραμονή Χριστουγέννων και βρίσκομαι στην Κνωσό, έξω από την αίθουσα του θρόνου και περιμένω τις πρώτες ακτίδες του ήλιου να βγουν πάνω από τον απέναντινο λόφο και μόλις βγαίνουν για να δούμε πού φωτίζουν μέσα στην αίθουσα του θρόνου. Ελάτε να το δούμε παρέα. Οι πρώτες ακτίδες του ήλιου μόλις βγαίνουν πάνω από τον λόφο του προφήτη Ηλία, απέναντι από την κεντρική αυλή της Κνωσού. Και φωτίζουν τη δυτική πτέρυγα της αυλής, που εδώ βρίσκεται και η αίθουσα του θρόνου. Το χειμερινό ηλιοστάσιο πρέπει να ήταν μια πολύ μεγάλη γιορτή για τους Μινόητες. Αφού κοιτάξτε τι φωτίζεται με τις πρώτες ακτίδες του ήλιου. Εδώ και 4.000 χρόνια φωτίζεται ο θρόνος. Ο ήλιος εισέρχεται μέσα από το τελευταίο, το πιο νότιο από αυτά τα ανοίγματα του Πολύθυρου και κατευθύνεται κατευθείαν στο θρόνο. Μπορεί να μην φωτίζεται ολόκληρος ο θρόνος, αλλά πολλοί μελετητές λένε ότι φταίει το ύψος του Πολύθυρου. Ένα παρόμοιο φαινόμενο συμβαίνει και στην ανατολική πτέρυγα των Αναχτώρων. Εκεί υπάρχει μια αίθουσα που λέγεται αίθουσα των διπλών πελέκων. Και εκεί το Πολύθυρο έχει από πάνω παράθυρα. Η Κνωσός δεν βρέθηκε έτσι, βρέθηκε γκρεμισμένη και ο Εύανς την ανασύστασε. Αλλά πιθανότατα και εδώ έπρεπε να έχει τα παράθυρα που είχε στην αίθουσα με τους διπλούς πέλεκες. Και τότε θα φωτιζόταν ολόκληρος ο θρόνος και το κεφάλι αυτού που καθόταν σε αυτόν. Δεν ξέρουμε ποιος ήταν, αν ήταν βασιλιάς ή βασίλισσα, ιερέας ή ιέρια. Κάθε χειμερινό ηλιοστάσιο όμως έπαιρνε το χρήσμα για να συνεχίσει το έργο του και την καινούργια χρονιά. Πιθανότατα το χειμερινό ηλιοστάσιο μπορεί να ήταν και η πρωτοχρονιά των Μινόητων. Σήμερα που κάνω αυτό το γύρισμα για να το μοιραστώ μαζί σας, είναι 24 Δεκεμβρίου του 2023 και το χειμερινό ηλιοστάσιο φέτος έγινε στις 22 Δεκεμβρίου. Όμως τις μέρες πριν και μετά το χειμερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος μετακινείται απειροελάχιστα πάνω στον ορίζοντα. Είναι σαν να μένει ακίνητος. Γι' αυτό έχουμε και τη λέξη ηλιοστάσιο. Κατά συνέπεια, αυτό το φαινόμενο δεν λαμβάνει χώρα μόνο μία μέρα του χρόνου, μόνο τη μέρα του ηλιοστασίου, αλλά και τις γειτονικές μέρες. Γι' αυτό μπορέσαμε να το δούμε και σήμερα. Το ότι το Πολύθυρο της Κνωσού λειτουργεί σαν ηλιακό ημερολόγιο το ανακάλυψε η Λούσι Γκούντισον, μια ερευνήτρια από τη Σουηδία που έκανε αυτές τις μελέτες εδώ το 1999. Ο ήλιος στις ησημερίες και στα ηλιοστάσια εισέρχεται σε κάθε μία από αυτές τις θύρες. Η πρώτη προς τα αριστερά, όπως βλέπετε την οθόνη, είναι η πιο νότια θύρα που μπαίνει στο χειμερινό ηλιοστάσιο. Η δεύτερη από αριστερά, που είναι και η μεγαλύτερη, ο ήλιος εισέρχεται στις ησημερίες. Και στην τελευταία προς τα δεξιά, ο ήλιος εισέρχεται κατά το θερινό ηλιοστάσιο. Είναι και η πιο βόρεια. Στην τέταρτη και τελευταία, ο ήλιος εισέρχεται τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτέμβρη, σύμφωνα με τη Λούσι Γκούντισον. Αλλά σύμφωνα με τη δική μου μελέτη, εισέρχεται στο cross quarter ανάμεσα στο θερινό ηλιοστάσιο και στη φθινοπορεινή ησημερία. Δηλαδή ένα σημείο χρονικό που εισαπέχει από το θερινό ηλιοστάσιο και την ησημερία. Και αυτό το έχω μετρήσει με την πυξίδα. Σε κάθε τέτοια χρονική στιγμή φωτίζεται και κάτι διαφορετικό μέσα στην αίθουσα του θρόνου. Ένα διαφορετικό σημείο, σημαντικό σημείο. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχει ένας προθάλαμος που και εδώ έχει ένα πολύθυρο με 2 θύρες που και αυτό φιλτράρει τις ακτίδες του ήλιου.
Στο χειμερινό ηλιοστάσιο φωτίζεται ακριβώς ο θρόνος. Στην ησημερία, οι ακτίδες του ήλιου εισέρχονται ακριβώς κάθετα και φωτίζουν το εσωτερικό ιερό. Κατά το θερινό ηλιοστάσιο, ο ήλιος, όπως είπαμε, εισέρχεται από το βορειότερο παράθυρο μόλις ανατείλει πάνω από την κορφή του προφητηλία. Και μπαίνει, περνάει μέσα από τον προθάλαμο, περνάει μέσα από τη δεύτερη αυτή πύλη του δεύτερου πολύθυρου και χτυπάει ακριβώς απέναντι στον τοίχο, σε αυτή τη γωνία, μέσα σε αυτή τη δεξαμενή καθαρμών. Στις ησημερίες ο ήλιος φωτίζει άπλετα αυτό το παράθυρο, αφού εισέρχεται ακριβώς απέναντι, ακριβώς 90 μοίρες ως προς την αίθουσα του θρόνου. Και το δεύτερο από το νότο άνοιγμα του πολύθυρου, αυτό εδώ δηλαδή, είναι το μεγαλύτερο από τα 4. Αυτή η αρχιτεκτονική δεν μπορεί να είναι τυχαία. Από αυτό το άνοιγμα εισέρχεται ο ήλιος στο χειμερινό ηλιοστάσιο, από αυτό στην ησημερία, από αυτό στο θερινό ηλιοστάσιο και από αυτό εδώ εισέρχεται στο σημείο cross quarter ανάμεσα στο θερινό ηλιοστάσιο και τη φθινοπορεινή ησημερία. Και αφού η απόσταση μεταξύ αυτών των δύο ημερομηνιών είναι περίπου 3 μήνες, άρα 45 μέρες μετά το θερινό ηλιοστάσιο εισέρχεται ο ήλιος από αυτό το δεύτερο από το βορρά άνοιγμα του πολύθυρου. Αυτή εδώ η πόρτα που βλέπετε πίσω μου είναι η πόρτα που χωρίζει την αίθουσα του θρόνου από το εσωτερικό ιερό. Όμως εγώ έχω μπει πίσω από αυτή την πόρτα, πριν από πολλά χρόνια. Πρέπει να ήμουν 7 ετών, όταν ο μπαμπάς μου, που ήταν επιπλοποιός, Δαβίδ Μεραμβελιωτάκης, είχε αναλάβει να φτιάξει αυτές τις πρώτες πόρτες που θα περιόριζαν την πρόσβαση σε ορισμένα μέρη του ανακτόρου. Μπορεί να ήμουν πολύ μικρή, αλλά θυμάμαι πάρα πολλά πράγματα από τότε. Και το αγαπημένο μου μέρος ήταν τα δωμάτια της βασίλισσας, τότε που κρυφά είχα μπει και μέσα στην πανιέρα της. Αυτό που μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ήταν πόσο κοντοί πρέπει να ήταν οι Μινωίτες για να έχουν τόσο κοντές πόρτες. Όμως το ανάκτορο βρέθηκε γκρεμισμένο, οπότε η ανασύσταση έγινε από τον Evans και πιθανότατα ήταν πιο ψηλές οι πόρτες. Έστω λίγο πιο ψηλές. Ή να είχαν και παράθυρα από πάνω τους για να μπαίνει ο ήλιος και να φωτίζει ολόκληρο το θρόνο. Έχουν περάσει μόλις 5 λεπτά από τη στιγμή που οι πρώτες ηλιακτίδες φώτισαν το θρόνο και δείτε πόσο έχουν μετατοπιστεί τώρα σε σχέση με αυτόν. Και όσο περνάει η ώρα και ο ήλιος θα ανεβαίνει ψηλότερο στον ουρανό, τόσο οι ακτίδες του δεν θα μπορούν να εισέρχονται τόσο βαθιά μέσα στο δωμάτιο του θρόνου. Θα έρχονται όλο και προς τα έξω. Έχει περάσει μόλις 1/4 από την ανατολή του ήλιου και το φαινόμενο έχει ήδη σταματήσει. Ο θρόνος δεν φωτίζεται πια. Γι' αυτό λέω ότι ήταν ένα ακριβέστατο ημερολόγιο. Ο υπολογισμός της γωνίας του απέναντινού λόφου σε σχέση με την κατασκευή αυτού του ανακτόρου και τη θέση του θρόνου, υπολογισμένη στο 100, δεν μπορεί να είναι όλα αυτά τυχαία. Και η επιλογή αυτής της θέσης της γνωσού, με αυτόν τον λόφο, τον περίεργο, οριζόντιο λόφο που βρίσκεται απέναντι. Όλα αυτά συνέβαλαν σε αυτήν την επιλογή της θέσης της γνωσού, τη συγκεκριμένη, και σε αυτήν την αρχιτεκτονική του ανακτόρου. Και δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο ότι το όνομα του λόφου απέναντι από την γνωσό έχει το όνομα προφήτης Ηλίας. Συνήθως τις εκκλησίες των προφήτη Ηλία τις φτιάχνουμε στις κορυφές των βουνών. Εδώ έχουμε ένα επίπεδο λόφο. Ένα λόφο που λειτουργεί σαν ορόσημο, πάνω από τον οποίο όταν βγαίνει ο ήλιος, είτε στο βορειότερο σημείο του είτε στο νοτιότερο, λειτουργεί σαν ημερολόγιο σε σχέση με το ανάκτορο της γνωσού.
και ο λόφος αυτός ονομάστηκε προφήτης Ηλίας, παρόλο που δεν έχει μία και μοναδική κορυφή. Το όνομα Ηλίας σημαίνει ήλιος και μάλλον οι καταβολές αυτού του ονόματος έρχονται από την αρχαιότητα, αφού πίσω από αυτόν ανέτειλε ο Θεός ζωοδότης ήλιος, που κάθε χειμερινό ηλιοστάσιο φώτιζε αυτόν που καθόταν στον θρόνο της Κνωσού. Και όλα αυτά μας φανερώνουν τις πλούσιες γνώσεις που είχαν οι αρχαίοι Μινωίτες. Γνώσεις που δεν μπορούμε να γνωρίζουμε σήμερα και μπορούμε μόνο να τις πλησιάσουμε, να τις αγγίξουμε μέσα από την αρχιτεκτονική τους, τις κατασκευές τους, τα γλυπτά τους, τις τοιχογραφίες τους. Έχει περάσει 1 ώρα ακριβώς μετά την ανατολή του ήλιου πάνω από τον λόφο του προφήτη Ηλία. Οι ακτίδες του ήλιου τώρα πια δεν φωτίζουν τον εσωτερικό θρόνο, αλλά ένα θρόνο που υπάρχει στον προθάλαμο της αίθουσας του θρόνου. Και πάλι μόνο το κατώτερο μέρος του. Γιατί όπως είπαμε, πιθανότατα φταίει το ότι από πάνω, από αυτό το πολύθυρο, δεν υπάρχουν παράθυρα. Αν λοιπόν είχε συννεφιά την ώρα της Ανατολής, όπως καμιά φορά συμβαίνει, και τα σύννεφα καθαρίζουν από τον ουρανό όσο περνάει η ώρα, ο ήλιος μπορούσε να φωτίσει ένα θρόνο που βρισκόταν εδώ, στον προθάλαμο. Και αυτόν τον ίδιο θρόνο τον έχει φτιάξει ο μπαμπάς μου και για μένα. Έχω έναν τέτοιο ακριβώς θρόνο στο σπίτι μου. Νομίζω είναι καρμική η σχέση μου με την Κνωσό. Και σίγουρα έχει παίξει καταλυτικό ρόλο στην ενασχόλησή μου με την αρχαιοαστρονομία, στην ενασχόλησή μου και στην αγάπη μου για την αρχαιολογία και για τον πολιτισμό μας. Ο θρόνος που βρίσκεται στον προθάλαμο συνεχίζει να φωτίζεται από τις ηλιακτίδες που μπαίνουν από το νοτιότερο άνοιγμα. Δεν έχει αλλάξει το άνοιγμα από το οποίο εισέρχεται ο ήλιος. Ο ήλιος σηκώνεται πιο ψηλά στον ουρανό και οι ηλιακτίδες του φωτίζουν όλο και πιο έξω. Δεν ξέρω αν περνάνε μέσα από το μικρόφωνο μου, εκτός από τα πουλιά που κελαϊδούν και οι φωνές των 2 κυριών των φυλάκων του χώρου που βρίσκονται τόσο μακριά όσο μπορείτε να δείτε. Κι όμως η ακουστική είναι τόσο καλή που μπορώ να ακούσω ακριβώς τι λένε. Είναι απίστευτο. Και για την ακουστική του χώρου δεν έχει μιλήσει κανείς μέχρι σήμερα. Είναι κάτι σαν ηχείο. Τα κτίρια από εδώ και ο λόφος του προφήτη Ηλία απέναντι. Είναι σαν να έχουν μικρόφωνο. Τι είναι καλό. Τι είναι καλό. Μια γατέλα που θέλει και αυτή να παίξει στο βίντεο. Τι είναι. Καλό μου εσύ, καλό μου. Ελάτε τώρα να κάνουμε μαζί μια μικρή ξενάγηση και στον υπόλοιπο χώρο της Κνωσού. Έτσι πολύ σύντομα. Εδώ είναι ένας διάδρομος, ακριβώς πίσω από την αίθουσα του θρόνου, που ανεβαίνει στα πάνω δωμάτια. Και η γατούλα συνεχίζει να μου κάνει παρέα. Και εδώ βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο πάνω από την αίθουσα του θρόνου. Και αυτός εδώ είναι ο φωταγωγός, που καταλήγει στη δεξαμενή καθαρμών, που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το θρόνο.
Εδώ έχουν βρεθεί διάσημες τοιχογραφίες, όπως οι μπλε κυρίες. Και με βάση αυτές εδώ τις τοιχογραφίες έχουν αναπαραστήσει και το ανάκτορο της Κνωσού. Και εδώ βλέπουμε ελιές. Τις πρώτες ίσως ζωγραφιές από ελιές που υπάρχουν. Τις πρώτες ίσως ζωγραφιές που απεικονίζουν τα ιερά δέντρα. Και εδώ είναι μία άποψη του ανακτόρου. Ανοίγματα που κοιτάζουν προς το βορρά. Και το παράθυρο και η πόρτα προς την Ανατολή. Για μένα και ο δυτικός ορίζοντας παρουσιάζει αστρονομικό ενδιαφέρον, γιατί είναι και αυτός επίπεδος. Βέβαια τώρα υπάρχουν τα δέντρα και δεν μπορούμε να το δούμε έτσι όπως φαίνεται στην πραγματικότητα. Αλλά η Ανατολή και η Δύση του ήλιου, της σελήνης αλλά και των άστρων ήταν σημαντική. Και με αυτόν τον επίπεδο ορίζοντα τόσο στα ανατολικά όσο και στα δυτικά και το σήμα κατά τεθέν, ο Γιούχτας στα νότια, σίγουρα βοηθούσαν στην αστρονομική παρατήρηση, στην Ανατολή και τη Δύση των άστρων. Εδώ βρίσκομαι στο κέντρο της κεντρικής αυλής, μπροστά μας η αίθουσα του θρόνου. Ακριβώς μπροστά εδώ βρίσκεται ο βορράς. Ανατολικά αρχίζουμε να βλέπουμε το λόφο του προφήτη Ηλία. Ο ήλιος που ανατέλει. Εδώ κοιτάμε νότια. Στο βάθος φαίνεται το ιερό του Γιούχτα. Και εδώ είναι η δυτική πτέρυγα και τα ιερά δωμάτια που βρίσκονται ακριβώς δίπλα στην αίθουσα του θρόνου. Σε αυτά τα ιερά δωμάτια βρέθηκαν και οι θεές με τα φίδια. Και εδώ σε αυτή τη σκοτεινή πόρτα που βλέπετε ίσια μπροστά μου, εδώ εκτείνεται ένας διάδρομος. Ένας διάδρομος που φωτίζεται με συγκεκριμένο τρόπο κατά τις ησημερίες. Και ο ήλιος φτάνει μέχρι το βάθος του μονάχα στις ησημερίες. Όπως μπορείτε να δείτε, υπάρχουν λακκούβες με νερό. Είναι γιατί εχθές έβρεχε. Αλλά σήμερα ο καιρός μου έκανε το δώρο και δεν υπήρχε ούτε ένα σύννεφο στον ουρανό. Είναι το χριστουγεννιάτικο δώρο μου. Και με τη σειρά μου, κι εγώ σας κάνω το ίδιο χριστουγεννιάτικο δώρο. Εδώ πλησιάζουμε την νότια πύλη του ανακτόρου και δείτε μέσα από αυτή τη στοά πώς εμφανίζεται το ιερό του Γιούχτα, ακριβώς κεντραρισμένο. Και σε αυτή τη στοά είναι που έχει βρεθεί ο πρίγκιπας με τα κρίνα.
Επίσης νότια βρίσκονται τα κέρατα καθοσιώσεως, τα οποία, όπως μπορείτε να δείτε, από άλλη οπτική βέβαια, αν σταθούμε μπροστά τους, πλαισιώνουν το ιερό βουνό του Γιούχτα. Και εδώ βλέπουμε τα κέρατα καθοσιώσεως και το Γιούχτα ακριβώς ανάμεσά τους, μόνο που τώρα κρύβεται από ένα δέντρο. Και αυτό που πιστεύω είναι ότι τα κέρατα καθοσιώσεως συμβολίζουν το ημικύκλιο της Ανατολής του ήλιου και της Δύσης του ήλιου, της Ανατολής της Σελήνης και της Δύσης της Σελήνης, και όχι μόνο τα κέρατα του Ταύρου. Ο Ταύρος δεν ανατέλει από τον Νότο, ανατέλει από την Ανατολή και δει στη Δύση. Ο Ταύρος είναι ένας από τους ζωδιακούς αστερισμούς. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ κοντά στην εκλειπτική, άρα ακολουθεί την πορεία που ακολουθεί και ο ήλιος στον ουρανό. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να ανατέλει από τον Νότο. Αυτές τις μέρες εκατοντάδες άνθρωποι επισκέπτονται διάφορα μεγαλειθικά μνημεία σε ολόκληρο τον κόσμο που ο ήλιος παρουσιάζει κάποια ιδιαίτερη ευθυγράμμιση κατά την Ανατολή του ή τη Δύση του με αυτά. Μπορούμε να σκεφτούμε το Stonehenge στην Αγγλία, το New Grange στην Ιρλανδία και το Καρνάκ στην Αίγυπτο. Και όλες αυτές οι χώρες διαφημίζουν αυτά τα μνημεία που έχουν. Και θα ήθελα εδώ πολύ γρήγορα να αναφερθώ στο παράδειγμα του New Grange στην Ιρλανδία. Είναι τόσος πολύς ο κόσμος που θέλει να μπει μέσα στο μνημείο και να δει αυτό το μοναδικό φαινόμενο που παρουσιάζει το φως του ήλιου τη μέρα του χειμερινού ηλιοστασίου και 2 μέρες πριν, 2 μέρες μετά από αυτό, δηλαδή σε σύνολο 5 ημέρες, που κατά μέσο όρο έχουν 30.000 αιτήσεις το χρόνο. Και έχουν καταλήξει ότι ο πιο δίκαιος τρόπος για να επιλεγούν οι άνθρωποι που θα μπαίνουν μέσα κάθε μέρα για αυτές τις 5 μέρες είναι ότι μπαίνουν σε ένα site, καταχωρούν την αίτησή τους και μετά κάθε Σεπτέμβριο τα παιδιά του δημοτικού της περιοχής κάνουν μία κλήρωση και για κάθε μέρα επιλέγονται 10 τυχεροί που θα μπορούν να παραβρεθούν με το σύνοδό τους. Θεωρείται τόσο πολύτιμη αυτή η τύχη που φανταστείτε δεν μεταβιβάζεται. Αλλά αν κάποιος δεν μπορεί να παραβρεθεί, έχουν κληρωθεί και επιλαχόντες. Ενημερώνονται μέχρι αρχές Οκτώβρη, ούτως ώστε να έχουν κανονίσει τις άδειες στα εισιτήριά τους για να μπορούν να παρευρεθούν το Δεκέμβριο. Και αυτό βέβαια αφορά μόνο τα άτομα που θα εισέλθουν στο μνημείο, γιατί ο χώρος είναι στενός. Απ' έξω μαζεύονται αρκετά άτομα για να δουν τον ήλιο να φωτίζει το New Grange. Δυστυχώς στην Ελλάδα, όπως βλέπετε, οι επισκέπτες ήταν μηδενικοί, γιατί το φαινόμενο αυτό δεν έχει προβληθεί καθόλου. Δεν αναφέρεται σε κανέναν οδηγό, ούτε ελληνικό ούτε ξενόγλωσσο, και μόνο όσοι πραγματικά ενδιαφέρονται πολύ συγκεκριμένα για τη μελέτη του ανακτόρου της γνωσού γνωρίζουν αυτό το φαινόμενο. Σήμερα, κατά την Ανατολή του ήλιου, ήμουν η μοναδική επισκέπτης στο χώρο. Και αυτό το βρίσκω τουλάχιστον τραγικό. Για μια χώρα που δεν θέλει να πουλάει μόνο τον ήλιο και τη θάλασσα, αλλά και τον πολιτισμό της, εμείς πρώτοι θα πρέπει να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τα πολιτιστικά μας μνημεία σαν κάτι περισσότερο από ένας σωρός από πέτρες πολύ ωραία διευθετημένες. Κρύβουν γνώση αυτά τα μνημεία. Και ο μινωικός πολιτισμός είναι ο πρώτος πολιτισμός στην Ευρώπη. Ελπίζω σε μερικά χρόνια από σήμερα κάτι να αλλάξει. Και αυτή η κεντρική πλατεία του ανακτόρου της γνωσού, όπως και άλλων ανακτόρων και άλλων μνημείων, να είναι όχι γεμάτη από κόσμο, αλλά να έχει τόσο κόσμο όσο μπορεί να φιλοξενήσει, για να μπορούν όλοι όσοι θα είναι εκεί να απολαύσουν αυτό το φαινόμενο. Και καθώς η Κνωσσός αρχίζει να γεμίζει σιγά σιγά από κόσμο, ήρθε η ώρα να αποχωρήσω. Και από αυτό το σημείο της Κνωσσού, παρέα με τον πρίγκιπα με τα κρίνα, ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω.
να κλείσει αυτό το βίντεο που ήταν αφιερωμένο στο χειμερινό ηλιοστάσιο και την Κνωσσό. Αλλά σας υπόσχομαι θα υπάρξουν πολλά ακόμα, γιατί η Κνωσσός είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου μέρη. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά, καλές γιορτές και να προσέχετε τον εαυτό σας γιατί είναι πολύτιμος. Πολλά φιλιά. Γεια σας.